Καλώς ήρθατε στο κανάλι Super Beba Yachts. Εδώ θα σας παρουσιάσω τις αγαπημένες μου ασχολίες, διασκεδαστικές και δημιουργικές δραστηριότητες. Στο βίντεο που ακολουθεί θα δούμε σκάφη αναψυχής. Κάντε like και subscribe. Βρισκόμαστε στις Κάνες στο Φεστιβάλ Σκαφών 2023. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε ένα power καταμαράν που προσωπικά πιστεύω ότι αυτή η κατηγορία σκαφών είναι the next big thing στον κόσμο του yachting. Χαίρετε από την πλώρη ενός power καταμαράν της εταιρείας Tesoro, TAF 38, πάρα πολύ ωραίο, οικογενειακό ή αλλιώς για charting, για εκδρομές τέλειες, party boat θα έλεγα. Καπετάνιος και 14 άτομα χωράνε. Πάρτε την παρέα σας και ελάτε. Η Tesoro είναι ισπανική εταιρεία που ιδρύθηκε το 2015 και παρουσίασε το 2020 το πρώτο της σκάφος, το TAF 38. Εδώ στις Κάνες κάνει παγκόσμια πρεμιέρα το νέο Power Catamaran. Το σκάφος αυτό έχει πολύ ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, με το σημαντικότερο τους εξωτερικούς χώρους που χαρίζει σε σχέση με τα μονοκάρινα πολυεστερικά σκάφη της ίδιας κατηγορίας. Θα ξεκινήσουμε από το πίσω μέρος όπου έχουμε τις εξολέμβιες μηχανές, εδώ 2400 Mercury V10. Μια πολύ ιδιαίτερη λεπτομέρεια είναι η εξέδρα γύρω από τις μηχανές. Έτσι προστατεύονται οι επιβάτες από ατυχήματα και οι μηχανές από απρόσεκτους καπετάνιους. Πάμε στο κέντρο του σκάφους όπου έχουμε τις δύο τραπεζαρίες. Η καθεμιά χωράει τουλάχιστον 6 με 7 άτομα και είναι τέλειο για socializing. Κατεβάζοντας το τραπέζι και προσθέτοντας ένα μαξιλάρι, μεταμορφώνεται η τραπεζαρία σε ένα πανέμορφο καναπέ. Πάντα με την ιδιαίτερη φινέτσα και αισθητική της Tesoro. Συνεχίζοντας, βλέπουμε το wet bar, όπου έχουμε πολύ ωραίο αποθηκευτικό χώρο για τα ποτήρια και για τα πιάτα μας, εστίες μαγειρέματος, νηπτήρα και 2 ψυγεία ή καταψύκτες. Ακολουθεί η κονσόλα του καπετάνιου, η οποία έχει ένα όμορφο design, περιλαμβάνοντας σύγχρονα συστήματα πλοήγησης και πλεύσης. Οι θέσεις οδηγού και συνοδηγού είναι άνετες και κάνουν ακόμα και τα πιο μακρινά μας ταξίδια απόλαυση. Εσωτερικά έχουμε 2 καμπίνες όμοιες μεταξύ τους, με διπλό κρεβάτι, για πολλές αγκαλιές, λίγο στενό αλλά χωράνε 2 άτομα, ξεχωριστό νηπτήρα με καθρέφτη στον διάδρομο και ένα ευρύχωρο μπάνιο με ντουζιέρα και τουαλέτα. Και απέναντι βλέπουμε τη δεύτερη καμπίνα που έχει ακριβώς τις ίδιες διαστάσεις. Για το τέλος αφήσαμε το καλύτερο, την ιδιαίτερη πλώρη του σκάφους. Έχουμε μια ενσωματωμένη τραπεζαρία για socializing και πάρα πολύ αναπαυτικούς καναπέδες ξαπλώστρες. Όπως βλέπετε το απολαμβάνω πάρα πολύ εδώ. Αυτό ήταν λοιπόν το Power Catamaran της Tesoro, πανέμορφο. Για πολλές βόλτες. Κοιτάξτε εδώ πέρα, χορεύω. Ελάτε να παρτάρετε μαζί μας. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι μου και να σας εντυπωσίασαν τα Power Catamaran όπως εμένα.